Ποια είναι τα πιο συχνά λάθη στο skincare που βλέπω στο φαρμακείο? Αρχίζεις όλα μαζί, ξαφνικά, πολλά δραστικά συστατικά. Αυτό τι κάνει? Προκαλεί ερεθισμό στο δέρμα. Δεν δίνεις χρόνο στο δέρμα να συνηθίσει τη βιταμίνη C ή τη ρετινόλη και μετά να προσθέσεις το επόμενο δραστικό συστατικό. Επόμενο είναι ότι δεν υπάρχει καθαρή στρατηγική. Δεν έχεις καθαρή στόχευση. Τι θέλεις να κάνεις? Έρχεσαι και θέλεις να κάνεις και δυσχρωμίες και ρητίδες και σύσφυξη. Ειδικά όταν υπάρχουν πανάδες, εγώ προτείνω πάντα 2-3 μήνες αφιερώνουμε τη ρουτίνα μόνο στην αντιμετώπιση των πανάδων, να τις φέρουμε σε μια ύφεση και μετά συνεχίζουμε με έναν ωρό συντήρησης και στοχεύουμε μετά στις ρητίδες, στη σφριγγυλότητα και ό,τι άλλο χρειαζόμαστε. Επόμενο είναι ότι δεν αφήνεις χρόνο στο δραστικό συστατικό να ασκήσει τη δράση του. Και με πιο συχνό φαινόμενο να σταματάς τη ρετινόλη στους 2-3 μήνες χρήσης. Η ρετινόλη θέλει χρόνο. Αρχίζει και βγάζει την αντιγυραντική της δράση περίπου στο τετράμινο. Αν τώρα παίρνουμε ένα μήνα να ξεπεράσουμε τους ερεθισμούς που προκαλεί και τη σταματήσεις στους 2-3 μήνες, δεν θα δεις ποτέ το αντιγυραντικό αποτέλεσμα που θέλεις από τη ρετινόλη.